Αν η τεχνολογία το επιτρέψει, θα είναι και επεισόδιο με εικόνα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που γράφουμε, δοκιμάζουμε κάτι νέο για να ανέβει στο YouTube με εικόνα. Και στο Spotify φυσικά, αλλά και στο... Άρα με εικόνα λέμε και εικόνα δεν βλέπουμε. Ναι, ισχύει, αλλά αυτή τη φορά είμαστε αισιόδοξοι. Λοιπόν, είμαστε From Downtown, κάνουμε ένα δυναμικό comeback και εμείς μαζί με την επανέναρξη της EuroLeague. Ο Δημήτρης και ο Μανώλης και ο Δημήτρης. Μας βρίσκεται πλέον, ξέρετε, σε όλα τα social, Instagram, Facebook, στο X και φυσικά μας ακούτε σε Spotify και YouTube. Οπότε επανερχόμαστε μετά από μια περίοδο η οποία μπορεί να μην είχε EuroLeague, αλλά είχε έντονη μπασκετική επικαιρότητα, και τώρα είμαστε ξανά μαζί και οι δύο πίσω από τα μικρόφωνά μας για fantasy, για να δούμε λίγο πώς θα μπουν οι αιώνιοι στην τελική ευθεία της regular season και τι προσδοκούν από τα εναπομείναντα παιχνίδια της regular και πού θα τερματίσουν. Έτσι. Είναι πολύ βασικό. Γεια σου φίλε, μετά από πολύ καιρό. Καλώς το ναι. Καλώς το ναι. Πώς πάει? Πάει δύσκολα. Το κατάλαβα και αυτό, πάει δύσκολα η οικογένεια. Γι' αυτό και λείπαμε τόσο καιρό από τη δική μου πλευρά. Νομίζω ζητάω συγγνώμη από τους ακροατές, ακροάτριες, αλλά όσοι έχουν παιδιά νομίζω μπορούν να με καταλάβουν. Εντάξει, είσαι και νέος πατέρας τώρα. Ναι, είναι και δύο. Οπότε δυσκολεύει η κατάσταση λίγο. Τώρα που είδατε το Δημήτρη, δεν μάθατε και τα πάντα για το ποιόν του. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα σε όλους, όλα, στους αγαπημένους φανταζίτες όπως λέμε. Θα κάνουμε ένα ενδιαφέρον επεισόδιο φάνταζι, θα έχουμε να δείχνουμε και κάρτες από εδώ και πέρα με τις επιλογές μας, με βάση το format του προηγούμενου επεισοδίου που αφορούσε το φάνταζι. Αλλάζουμε δηλαδή λίγο. Να είμαστε και πιο συμβατοί και συμβατές και συμβατά όλα τα άτομα με αυτό που είναι λίγο πιο εύκολο τώρα για όλους να βλέπουν λίγο βίντεο. Άρα και εμένα μου αρέσει το ραδιόφωνο, μου αρέσει ο ήχος. Γι' αυτό και εμένα έχω κάνει και ραδιόφωνο, φοιτητής, οπότε ναι. Να τα ένα σας τα λέει ο Δημήτρης. Ένα σας τα λέει. Είδε τώρα είδε τις κάμερες και... Πήρα φόρα τώρα, πήρα φόρα. Λοιπόν, παιδιά, ας κάνουμε μια εισαγωγή για το τι έγινε τις μέρες που λείπαμε στην EuroLeague, με τον Ολυμπιακό να πηγαίνει τρένο, να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Τρένο. Με τον Παναθηναϊκό, εγώ τα έχω πει ότι ο Ολυμπιακός έχει την καλύτερη ομάδα στη EuroLeague και θα τερματίσει στο 1, το έχω πει αυτό. Είναι η μόνη πρόβλεψη που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Που θα βγει. Μέχρι στιγμής πέφτει μέσα. Και ο Παναθηναϊκός πάει πάρα πολύ καλά, με πολύ σοβαρές βέβαια απώλειες και ενστάσεις που έχω εγώ και πάρα πολλοί άνθρωποι που βλέπουμε τον μπάσκετ όπως εμείς, σε σχέση με το πόσο μπορεί το σχήμα του Αταμάν να λειτουργήσει με ένα πεντάρι. Αλλά από την άλλη ο Ολυμπιακός κάπως έχει χτυπηθεί από τις ατυχίες και αυτός, με Walkup με σοβαρό τραυματισμό, με Βιλντόσα εκτός. Βλέπουμε μια αναγέννηση του Williams Goss. Θα μας απασχολήσει πολύ και στο Fantasy, όπως φαντάζεστε. Βέβαια. Και υπάρχει έτσι μια συζήτηση για το αν ο Ολυμπιακός θα πάρει παίχτη, αν θα πάρει τον Beverly και αυτά. Εντάξει, εμείς δημοσιογράφοι δεν είμαστε, δεν μας ενδιαφέρει κιόλας να γίνουμε. Άρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Από την άλλη, ο Ολυμπιακός έχει κι άλλο ένα θέμα. Έχει ένα θέμα στη γραμμή των ψηλών, που είναι πολύ σοβαρό. Ο Μιλουτίνοφ δηλαδή δεν είναι καλά, δεν είναι, ενδεχομένως να μην παίξει πάλι, είναι game time decision, η απόφαση τελευταία στιγμή δηλαδή. Επομένως όλα αυτά συνθέτουν ένα σκηνικό που από τη μία ο Ολυμπιακός έχει μια εξαιρετικά παραγωγική επίθεση, γιατί βασίζεται πολύ στο καλύτερο επιθετικό δίδυμο που έχει το Φουρνιέ και το Βεζέγκοφ, και από την άλλη οι υπόλοιποι παίχτες του δεν θα λέγαμε ότι τραβάνε κουπί σε elite επίπεδο. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή. Και στον αντίποδα ο Παναθηναϊκός έχει το καλύτερο backcourt, τη γραμμή κοντών, η οποία αυτή την περίοδο συνεπικουρείται πάρα πολύ ωραία από τους μάστορες της άμυνας και του rebounding και τον Οσμάν και τον Χουάντσο, οι οποίοι κάνουν απίστευτα πράγματα. Αλλά ο Παναθηναϊκός έχει το πρόβλημα στο 5.
ο οποίος εκτός έδρας παιχνίδια είναι λίγο δύσκολα. Αυτό από τη δική μου πλευρά είναι το πανόραμα των τελευταίων αγώνων. Με τον Ολυμπιακό να έχει ένα σαφώς πιο εύκολο πρόγραμμα από τον Παναθηναϊκό από εδώ και πέρα, και τον Παναθηναϊκό να λέμε ότι έχει ένα μέτριο πρόγραμμα, αλλά εντάξει, έχει Ρεάλ, έχει Μονακό, έχει Ολυμπιακό, δηλαδή έχει δύσκολα μάτς. Έχει ζόρια, έχει ο Παναθηναϊκός, έχει ζόρια. Αυτά θα έλεγα εγώ. Οπότε, πολύ ωραία. Κλείνοντας, λέω, απαντώ και σε αυτό το ερώτημα, για μένα ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να πάρει παίχτη στη θέση του Walkup, διότι επιστρέφει και ο Keenan Evans. Είναι σε διαφορετική θέση, το καταλαβαίνω, αλλά είναι πολύ μεγάλο το prospect του Evans για να πάρει ένα άλλο παίχτη τώρα, και δεν χρειάζεται να πάρει και ένα παίχτη άμα λείπει ο Walkup 1,5 μήνα. Θα πάει αυτή η κουρδισμένη ομάδα με αυτούς που έχει, και ο Παναθηναϊκός προφανώς τώρα δεν μπορεί να πάρει παίχτη, και να θέλει, δεν έχει κάποιο διαθέσιμο η αγορά. Έπρεπε να έχει πάρει νωρίτερα, θεωρώ ότι έπρεπε να έχει πάρει, διότι και εγώ το ίδιο. Είναι πολύ πιθανόν όχι να σκάσει ο Γκάμπριελ, να σκάσει ο Χουάντσο. Και άμα σκάσει ο Χουάντσο στο Παναθηναϊκό, αποχαιρετήστε την Αλεξάνδρεια που χάνετε. Ισχύει. Καταρχάς να πω ότι είμαι πάρα πολύ hyped, θα χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, που σε ακούω ξανά και σε βλέπω τώρα. Γιατί ξαναλέω, γράψαμε 2 επεισόδια, αλλά στο ένα ήμουν εγώ, μόνος μου, στο άλλο ήσουν εσύ μόνος σου. Συμφωνώ απόλυτα με αυτά που είπες, και εγώ θέλω να σταθώ λίγο στο πώς θα μπουν οι 2 αιώνιοι στην τελική ευθεία. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός, θα ξεκινήσω εγώ από τον Παναθηναϊκό τώρα. Καταρχάς με τον Ολυμπιακό συμφωνώ απόλυτα ότι από τη στιγμή που ο Walkup δεν τίθεται ζήτημα να περάσει την πόρτα του χειρουργείου, θα επιστρέψει. Περιμένει και τον Keenan Evans, οπότε δεν χρειάζεται να πάει σε κάποια προσθήκη. Ο Ολυμπιακός έχει και ένα πολύ βατό πρόγραμμα μέχρι το τέλος regular season. Έχει και καβάτζα 2 νίκες, αν δεν κάνω λάθος, πλέον από τη από τη Φενέρ ακριβώς, οπότε είναι μια καλή. Ένα παιχνίδι λιγότερο βέβαια η Φενέρ. Ναι, έχει βέβαια και την ισοβαθμία με τη Φενέρ, έτσι, να το πούμε αυτό, οπότε βοηθάει. Ο Παναθηναϊκός απ' την άλλη μπαίνει σε αυτό το τελευταίο κομμάτι της σεζόν, γιατί κακά τα ψέματα εκεί οδεύουμε, με μια πολύ καλή διάθεση μετά την κατάκτηση του κυπέλου. Πέρυσι, θυμίζω, είχε χάσει το κύπελο, ήρθε αυτό που άλλαξε όλη την πορεία μετά τη διακοπή, ήταν το διπλό στη Μαδρίτη, που έβαλε το τρένο στις ράγες, και ο Παναθηναϊκός πήρε μετά σερί ό,τι σημαντικό παιχνίδι είχε να δώσει, do or die. Τώρα μπαίνει όντας νικητής στον πρώτο τίτλο της χρονιάς, μικρός, μεγάλος τίτλος δεν παίζει ρόλο, η διάθεσή του είναι στα ύψη, κέρδισε 2 σερί παιχνίδια τον Ολυμπιακό, γιατί θυμίζω υπήρξε και το ντέρμπι του πρωταθλήματος για το δεύτερο γύρο με ένα ψηλό, βάλε 1,5 αν θέλουμε να θεωρήσουμε και το Μίτογλου πλέον πεντάρι, που δεν είναι. Έρχεται από 2 πολύ μεγάλες νίκες στην τελευταία διαβολευδομάδα κόντρα σε Φενέρ και Εφές, παιχνίδια τα οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολα, ειδικά με τη Φενέρ. Ο Παναθηναϊκός κατάφερε και τα πήρε βασιζόμενος στο versatility που του δίνει ο Χουάντσο και ο Όσμαν τις τελευταίες δύσκολες εβδομάδες για την ομάδα του coach Άταμαν. Αυτό φάνηκε και στο κύπελο. Το τι έκανε ο Χουάντσο στον τελικό, νομίζω ότι εγώ ως φίλαθλος του Παναθηναϊκού θέλω αιώνιο συμβόλαιο στο Χουάντσο, το λέω από τώρα. Και για το... Ναι, πραγματικά. 11 από τους 17 rebound είναι ασύλληπτο. Μόνο αυτό σε κανένα. Ναι. Κόντρα σε μια front line η οποία ήταν και ποσοτικά πιο γεμάτη και ποιοτικά πιο γεμάτη. Αυτός έχει πάρει φόρα τώρα, πάει από δρόμο. Ναι, ισχύει. Και πολύ καλά το λες ότι χτύπα ξύλο, μην τραυματιστεί ο Χουάντσο, γιατί... Παίζει για όλους. Παίζει για όλους πραγματικά. Παίζει και για τα rebound των πενταριών. Εντάξει, οκ. Παίζει και τα γκάρ του Παναθηναϊκού να νιώθουν μια ευεξία, ρε παιδί μου, μέσα τους. Λέει, εντάξει, ωραία, μας πέρασαν, είναι από πίσω ο σκύλος, ο Ισπανός σκύλος, θα τα καθαρίσει όλα. Εντάξει, είναι πολύ σουρεαλιστικό που μιλάμε ωραία για ένα Ισπανό μπασκετμπολίστα, καταρχάς. Θα συμφωνήσω 1000%. Κανένας άλλος Ισπανός μπασκετμπολίστας που να συμπαθώ προσωπικά εγώ. Κανένας, όχι καλοί παίχτες, έτσι εγώ δεν τους παδώ. Είδες πώς αλλάζουν τα πράγματα. Αλλάζουν τα κόζια. Αλλάζουν οι καιροί, περνάνε τα χρόνια που λέει. Ακριβώς. Τι άλλο θες να σημαίνει? Αυτό προσπαθώ να βάλω λίγο τις σκέψεις μου σε τάξη τώρα, γιατί είναι πολλά. Θα σε συγκροτήσω εγώ, είμαι πολύ καλός σε αυτό.
Ναι, το ξέρω. Πώς είδες. Βοήθαμε. Λοιπόν, πώς βλέπεις τώρα, για να το κλείνουμε να αρχίσουμε και το φάνταζι, πώς βλέπεις τις άλλες ομάδες σε σχέση με τους στόχους τους και σε σύγκριση με τους στόχους των δύο ελληνικών ομάδων στο Euro. Νομίζω ότι αυτή που θα άμεσα δεν βλέπω να επηρεάζει ούτε τον Ολυμπιακό ούτε τον Παναθηναϊκό. Τα μαθηματικά λένε ότι αν ο Παναθηναϊκός πάρει τα 4 παιχνίδια που μένουν στο ΆΚΑ θα είναι στην τετράδα, εύκολα ή δύσκολα. Ίσως χρειαστεί και ένα διπλό. Έχει τη Βιλερμπάν τώρα αυτή τη βδομάδα, μπορεί να κάνει διπλό θεωρητικά. Τώρα γιατί παίζει και με τη Real, έτσι δεν είναι τόσο. Ναι, ακριβώς. Και επειδή δεν είναι και εύκολα όλα στο ΆΚΑ, είναι η Real για παράδειγμα, όντως δεν μπορεί να βασιστεί μόνο εκεί. Ο Ολυμπιακός έχει καθαρά την τύχη στα χέρια του. Δεν νομίζω ότι μπορεί να απειληθεί. Έχει ένα από τα πιο εύκολα προγράμματα στις 8 τελευταίες αγωνιστικές που μένουν. Οπότε θεωρώ είναι στο χέρι και των δύο. Πολύ περισσότερο του Ολυμπιακού. Μάλιστα. Νομίζω η ομάδα που θα κυνηγήσει την πεντάδα, το 6, είναι η Παρτίζαν. Εκεί ποντάρω, παρότι έχει ένα αρκετά challenge πρόγραμμα. Όχι ο Ερυθρός Αστέρας. Και ο Ερυθρός. Εγώ πιστεύω ότι και οι δύο σέρβικες ομάδες θα είναι απευθείας στα play-off. Το πιστεύω. Και φυσικά περιμένω... Δηλαδή θα είναι στο 5 και στο 6. Μπορεί, ναι. Θεωρώ ότι θα τα καταφέρουν. Αυτό πρέπει να γίνει για να είναι στα play-off. Θεωρώ ότι θα τα καταφέρουν. Θα μου πεις... Από εκεί και κάτω είναι play-in. Είναι play-in, ναι. Μην κάνουμε το ίδιο λάθος. Όχι, αυτό το λέω. Το ξέρω. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουν, Μανώλη. Τις πιστεύω πάρα πολύ. Άρα βλέπεις την Bayern, την Παρί, την Αρμάνι. Bayern, Παρί, Αρμάνι. Μπάρτσα. Και την Μπάρτσα, μπράβο. Τους βλέπεις στις θέσεις 7 έως 10. Ναι. Και τη Real και τη Real. Άντε ίσως να βάλω ότι θα προλάβει η Real απευθείας στα play-off και θα πετάξει μία εκ των δύο. Κάτσε τώρα, γιατί έχει γίνει σκορποχώριο. Ένας μένει, ο άλλος φεύγει εκεί μέσα. Ναι, και αυτό. Δεν έχουν. 26 Φλεβάρι έχουν. Δηλαδή, μέχρι 2 μέρες ακόμα έχουν, νομίζω, διορία για να πάρουν παίχτες. Μετά... Ναι. Σωστά, πολύ σωστά. Μετά, δηλαδή, τελείωσε. Μετά τέλος. Μετά πάμε. Φεύγει η Μπάκα, φεύγει ο Σμιθ. Ο Σμιθ, ναι. Φεύγει από την Μπαρτσελώνα. Τι γίνεται εκεί πέρα τώρα? Τι γίνεται? Η Μπάρτσα έχει και τραυματισμούς τώρα. Όπως ο Πάντερ. Κάπου είδα σε ένα post, εσύ το ανέβασες, ναι, ότι ο Πάντερ και ο Μέτου κάτι γίνεται. Μπορεί να μην ανανεώσουν, ναι, λόγω των γνωστών οικονομικών προβλημάτων. Τώρα, ενδιαφέροντα πράγματα. Καλά, άμα πούμε. Θα τους έχει. Ναι. Άμα μπούμε στα μεταγραφικά τώρα θα τελειώσουμε ποτέ, γιατί έχουν αρχίσει και ακούγονται πολλά. Πάμε. Και το τελευταίο, αυτό όσον αφορά τη θέση των δύο ομάδων μας στο τέλος. Και να πούμε και ένα πολύ μεγάλο μπράβο για την Εθνική. Θα είναι στο Ευρωμπάσκετ του Σεπτέμβρη στην Κύπρο. Αρχικά και μετά ελπίζουμε στη Ρήγα της Λετωνίας. Δεσμευόμαστε ότι φέτος θα καλύψουμε πολύ περισσότερο το Ευρωμπάσκετ σε σχέση με τους Ολυμπιακούς του καλοκαιριού. Kill Bill, το Ιόπουλος. Βεβαίως. Πίστο Ιόπουλος. Όνομα και πράγμα. Μη γίνεσαι Ιωάννο. Ναι. Δεν τον θέλω τον Ιωάννο. Συγγνώμη που το λέω και από αέρα, αλλά δεν μπορώ τους Έλληνες ρε παιδί μου, να σου πω ένα παράδειγμα. Έβλεπα το Copa del Rey. Καλά, το έβλεπα σε στιγμιότυπα, δεν έχω. Ναι. Λοιπόν, και στην αυθεντική, στην ισπανική εκφώνηση, έτσι. Και ήταν, ξέρω, προημιτελικός. Έτσι. Βάλε δίπλα τον προημιτελικό του Ολυμπιακού, ξέρω, του Παναθηναϊκού, και άκου τον Χατζηγεωργίου ή τον Ιωάννη, και άκου και τον speaker που έχουν οι Ισπανοί. Εκεί νόμιζα ότι ήρθε στην τέλεια του κόσμου, έγινε έκρηξη Σαντορίνη στο Ιφέσιο, δηλαδή έγιναν πράγματα και θάματα. Δεν μπορώ με αυτό που ακούω από τους Έλληνες speaker, που και όταν αποφασίζουν να υψώσουν τον τόνο, το κάνουν και εγωιστικά, δηλαδή λένε να πούνε την ατάκα τους. Μ' αρέσει. Ισχύει. Μ' αρέσει. Τέλος πάντων. Αυτά. Πολύ ενδιαφέρουσα πάντως και η προοπτική του Ευρωμπάσκετ αυτή, με τον Βασίλη Σπανούλη να κάνει λόγο για μετάλλιο, έτσι. Εντάξει, αν έρθει ο Γιάννης και πούμε ότι πάμε... Έχει ομάδα, έχει Γαλλία, έχει Γερμανία. Έχει, σίγουρα, δεν το συζητάμε. Αυτούς δεν πιάζεις ποτέ. Συμφωνώ. Σε περίπτωση που έρθει ο Γιάννης όμως και... Είναι ο Ντόνσιτς.
Βέβαια, αλίμονο. Εντάξει, δεν θα ξεκινήσουμε φαβορί, ακόμα και με το Γιάννη. Αυτό είναι δεδομένο. Αλλά σε περίπτωση που έχουμε το Γιάννη και η γενιά Σλούκας, Παπα-Νικολάου, Καλάθης έχουν λίγη βενζίνη ακόμα και πάνε, νομίζω ότι η Ελλάδα θα είναι ένα σοβαρό dark horse για το βάθρο. Ωραία. Μια χαρά. Θα κάνουμε επεισόδια γι' αυτά. Ναι, σίγουρα. Μια τελευταία κουβέντα πριν περάσουμε στα φανταζιακά. Κερδισμένοι οι Lakers ή, για να πάμε τώρα και σε αυτό το οποίο, εντάξει, δεν γίνεται να μην κάνεις μια αναφορά σε αυτό. Εγώ είμαι και φιλοευρωπαίος, άρα όπου παίζουν, σε όποιες ομάδες παίζουν οι Ευρωπαίοι, μου αρέσουν αυτές οι ομάδες. Ναι. Άρα τώρα ξαφνικά εκεί που δεν συμπαθούσα καθόλου τους Lakers, βλέπω και κάθομαι και βλέπω τα στιγμιότυπα όλων των αγώνων των Lakers, επειδή πήγε εκεί ο Λούκα. Λοιπόν, ποιοι κερδίσανε, ποιοι χάσανε για σένα, χωρίς ανάλυση. Αυτό είναι άλλο επεισόδιο. Έχασε τον Dallas, δεν το συζητάμε. Συμφωνώ. Εντάξει. Εύκολα. Ναι. Εύκολα. Δώσανε τον Doncic τώρα για τα χρήματα, τέλος πάντων. Ωραία. Νομίζω... Και πολύ μεγάλη μεταγραφή Daniel Tice στη Μονακό, Πολύ μεγάλη μεταγραφή Daniel Tice. Πολύ μεγάλη μεταγραφή. 11,8 στο Fantasy. Ναι. 11,8 στο Fantasy. Και... ξεκινάει από ψηλά κι αυτός. Και μιας και μιλάμε για Fantasy, μπορούμε να... Ελπίζω να... Δώσε. Πολιτισμός, κυρίες και κύριοι, από το From Downtown podcast. Πολιτισμός. Φίλοι, φίλα, θα ξεκινήσουμε την ανάλυσή μας, μας πάω εδώ κάτω, γιατί γράφουμε κιόλας, θα ξεκινήσουμε την ανάλυσή μας ως εξής. Θα δούμε τους τραυματισμούς, αναθέσει, τους βασικότερους, και μετά θα πάμε να δούμε τι προτείνουμε σε οικονομικές και σε ακριβές επιλογές αναθέσει. Αυτό θα κάνω. Δεν θα πιάσουμε ένα παιχνίδι σήμερα. Δεν θα πιάνουμε ένα παιχνίδι, Δημήτρη, γιατί δεν θα προλαβαίνουμε και νομίζω ότι ο κόσμος το βαρέθηκε. Οκ, το ακούω. Γιατί πρέπει να κάνω και την αυτοκριτική μου λίγο. Βέβαια. Το φορμάτ αυτό το είχα επιλέξει εγώ, καλά πήγαινε. Μια χαρά, σε παρακαλώ. Αν το βαρέθηκε ο κόσμος. Δεν θα αυτομαστιγωθούμε κιόλας, μια χαρά. Σιγά, γιατί πλάκα μας το κάνουμε. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να πούμε κάποια πράγματα σε αυτό το injury report εδώ πέρα. Τι ήθελα να πω. 27η ή 28η αγωνιστική. Είμαστε στην 27η. Ωραία, καλά το έχω γράψει λοιπόν εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιες τρανταχτές επιλογές σε αυτούς που είναι out. Out σημειώνουμε εδώ αυτούς που είναι σίγουρα εκτός, και αυτό που λέει GTD είναι Game Time Decision. Δηλαδή, απόφαση της τελευταίας στιγμής. Το Roto Wire, έτσι έχουμε ως μπούσουλα. Αυτοί οι παίχτες είναι παίχτες που γράφουμε εδώ γιατί επηρεάζουν επιλογές που έχουμε να κάνουμε στα roster μας, και προκαταβολικά να πούμε ότι έχουμε wildcard, έτσι, άρα περιόριστες ανταλλαγές. Τελευταία wildcard. Και να σου πω, και πολύ τράβηξε αυτό το πράγμα, δεν θέλω άλλες εγώ να έχει. Και εγώ μπερδεύομαι, να σου πω την αλήθεια. Μέχρι στιγμής μπερδεύομαι λίγο. Δεν είχε τόσες παλιά, τώρα για μένα πρέπει να έχει 2 μέσα στη χρονιά. 3. Ναι. Τώρα μετά λίγο. Καλό είναι βέβαια, γιατί διορθώνεις τα λάθη σου. Πάμε να δούμε κάποιες επιλογές από τραυματίες. Αυτό τώρα εμείς γράφουμε σήμερα, είναι Δευτέρα 24. Νωρίς θα μας ακούσετε. Πρώτα η τεχνολογία, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι την ημέρα που είναι τα παιχνίδια μπορεί να έχουμε και άλλους τραυματισμούς που να επηρεάσουν τις επιλογές μας. Φυσικά. Εντάξει. Φυσικά. Πάμε να δούμε λοιπόν από τα guard. Έχουμε κάποιες βασικές επιλογές, κάποιες βασικές μάλλον απώλειες που επηρεάζουν τις επιλογές μας. Η πρώτη είναι αυτή του Λεάντρο Μπολμάρο στην Αρμάνι, Μιλάνο, που αν σκεφτούμε και την αποσία του Μύρωτιτς, τη βλέπετε και στα forward. Μανώλη, ο Μύρωτιτς θα είναι σίγουρα εκτός. Με βάση το Roto Wire αυτό βλέπω ότι θα είναι εκτός. Ναι, γιατί το είδα και εγώ το Roto Wire και έλεγε ότι έχει μείνει στο κύπελο, ότι έχασε κάποια παιχνίδια του κυπέλου και δεν είδα, έγραφε για την Ευρωλίγκα δηλαδή για αυτή τη βδομάδα.
Δεν έγραφε επίτηδες, αλλά κάπου διάβασα ότι δεν. Ωραία. Ναι, και εγώ το έχω ακούσει ότι ακόμα δεν είναι καλά 100%. Εντάξει, οκ, ωραία. Καταλαβαίνετε ότι αν δεν παίζει ο Μύρωτιτς, ο Λεντέ είναι μια προφανέστατη επιλογή για όλους. Ναι, βέβαια. Για όλους μας το φάνταζε. Από εκεί και πέρα τώρα, σε συνδυασμό με τον Πολμάρο, που η απουσία αυτή βγάζει 2 παίχτες της Αρμάνι εκτός, μας δίνει ένα προβάδισμα ίσως για τον Νίκο Μάνιον, έτσι, ή για τον Φαμπιάν Κοζέρ, σε κάτι πιο φτηνό. Γι' αυτό το λέμε, έτσι. Πολύ σωστά. Τώρα, εγώ θα προσθέσω και Στέφανο Τόνουτ, που είναι στα 4,3, ναι, και μπορούμε να κλείσουμε τον πάγκο μας με μια φτηνή επιλογή. Αλλά ναι, συμφωνώ απόλυτα. Πάμε στον Kevin Panther. Εντάξει, νομίζω αναντήρητα εδώ είναι μια τεράστια απώλεια. Έχουμε κλάσικο αυτή τη βδομάδα, έτσι. Ακριβώς. Έχουμε κλάσικο. Το θέμα τώρα με την απουσία του Panther είναι ότι θα πήγαινα να πάρω έναν άλλο παίχτη. Ο Μπριθουέλα δεν είναι μάλλον για να παίξει, ο οποίος ήταν σε πολύ καλή φόρμα. Ναι. Και φαντασιακά. Ναι, αυτό. Δεν υπάρχει όλα προβίτολας γνωστών. Από εκεί, αλλά δεν εμπιστεύομαι τώρα και απέναντι στη Real κάποιο άλλο γκάρντ εγώ από την Μπαρτσελώνα. Δύσκολο. Ναι, ενώ ας πούμε αυτό είναι μια 38 απώλεια. Και οι άλλες 2 βασικές απώλειες στα γκάρντ είναι ο Γουόκα και ο Βιλντόσα, που εντάξει, τι κάνει νιάου στα κεραμίδια. Ο Williams Goss. Δηλαδή νομίζω ότι με την τιμή που έχει ο Goss, με τα παιχνίδια που κάνει, εντάξει, ο Goss θα τραβήξει κουπί, το ξέρουμε αυτό, μέχρι να έρθει ο Βιλντόσα, και μετά όταν έρθει ο Evans, πάλι πρώτος χειριστής θα είναι ο Goss. Άρα καταλαβαίνετε ότι έχει λεπτά συμμετοχής, έχει assist, όταν έχει και χρόνο παίζει καλά. Γενικά είναι παίχτης που μπορούμε να μας δώσει πάνω από 20. Από εκεί και πέρα στα guard, μάλλον δεν θα παίξει τελευταία στιγμή, θα το δούμε, και ο Μπλατ και ο Γκούντοριτς. Εγώ τον Γκούντοριτς τον έχω βάλει στην κάρτα μας, γιατί είναι πολύ καλή επιλογή για τη Φενέρα αν παίξει. Αλλά ναι. αυτό σημαίνει ότι αν δεν παίξει ο Μπλατ, ο Γιοκουμπάιτης είναι μια πολύ καλή επιλογή. Σε μια Μακάμπι που δεν έχει ούτε το Χόαρντ. Άρα κάποιος πρέπει να παίξει εκεί μέσα, έτσι. Συμφωνώ. Και η Μακάμπι είχε εντός έδρας παιχνίδι με την. Μισό λεπτό. Αλλά είναι δύσκολο. Ναι, έχει δύσκολο παιχνίδι. Παίζει με η Μακάμπι με τη Φενέρ. Όχι, δεν πρόκειται να νικήσει. Απλώς γενικά η Μακάμπι δεν πρόκειται να νικάει από εδώ και πέρα. Απλώς λίγο να διασωθούν αυτοί εδώ. Και στα Σέντερ έχουμε βάλει τις 2 38 απώλειες, το Βέσελη από την Μπαρτσελώνα, που πάλι δεν μπορώ να βρω αν θα μπει ο Βίλι Γκόμεθ, τι να κάνει τώρα με τον Ταβάρες. Επέστρεψε στο rotation ο Βίλι, έτσι. Ο Βέσελη είναι εκτός, πώς να μην μπει αυτός. Ναι, ακριβώς. Ούτε ο Φαλ ούτε ο Βίλι με πείθουν εμένα ότι μπορούν να τα βάλουν με τον Ταβάρες. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι και κλασικό αυτό. Είναι, δηλαδή η Real θα τους πάρει τον αέρα εκεί. Ναι. Ο Μπούκερ είναι μετά μια βασική απώλεια, η οποία σίγουρα δίνει ένα προβάδισμα στο Φόιγκτμαν, θεωρώ εγώ, στην ομάδα του, χωρίς να έχει κάνει κάποιο μεγάλο παιχνίδι μέχρι στιγμής ο Φόιγκτμαν. Πιο πολύ θέλω να σταθώ στις game time decision εδώ πέρα, και ο Μιλουτίνοφ και ο Πουάριε είναι καταπληκτικές επιλογές αν δεν παίξουν. Δείτε το μέχρι τελευταία στιγμή για να πάρετε τους άλλους, δηλαδή και το Φαλ. Αλλά κυρίως με βάση κάποιες μετρικές που έβλεπα εκεί, φίλο που έχει μια σελίδα στο Facebook για το Fantasy, και μας είχε δείξει κάτι πράγματα για τον Οτούρου. Πάει καλά ο Οτούρου, ενώ είχε κερδίσει ο Πουαριέ. Στο προηγούμενο εβδομάδα δηλαδή είχαμε βάλει τον Πουαριέ, τώρα βάζουμε τον Οτούρου. Ναι. Επειδή είναι ο Πουαριέ τραυματίας. Αυτά ως προς τους βασικούς τραυματίες. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι. Για το Williams Goss, ότι είναι τρομερά value επιλογή, γιατί η Virtus, που είναι η αντίπαλος του Ολυμπιακού, δίνει και πάρα πολύ σκορ στα guard. Στα 3 τελευταία παιχνίδια δίνει 21,1 credits, οπότε ο Williams Goss μπορεί να κλείσει την τριάδα των guard δίπλα σε 2 premium επιλογές, ανάλογα και τα credits σας, και θεωρώ ότι είναι must επιλογή. Εγώ θέλω να πω λίγο στους ακροατές, ακροάτριες, ότι όταν μας στέλνετε ένα μήνυμα και μας ρωτάτε αυτή η ομάδα πώς τη βλέπεις και τα λοιπά, στο Instagram, στο Facebook, στο YouTube από κάτω, να μας λέτε και τα credits σας, γιατί βοηθάει να γνωρίζουμε τι capacity έχετε, που έχετε φτάσει, δηλαδή τα credits σας, τα συνολικά credits σας, για να μπορούμε να, με βάση το τι πιστεύουμε εμείς, δεν το φτιάξαμε εμείς το παιχνίδι, ούτε πέφτουμε πάντα μέσα, να ξέρουμε τι επιλογές να σας προτείνουμε. Άλλο να έχεις φτάσει στα 130 credits
125, άλλο να είσαι ακόμα στα 115. Έχει τεράστια διαφορά. Πολύ σωστά. Αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα με τα guards. Εδώ τώρα... Να πω ότι, παιδιά, οι κάρτες αυτές είναι Μανώλης Κουναλάκης. Ο τύπος έχει κάνει απίστευτη δουλειά. Δείτε εδώ κατάσταση τώρα, Δείτε εδώ κατάσταση. Κάνβα είναι, κάνβα. Ναι, εντάξει. Όλος ο πλανήτης δουλεύει το κάνβα. Ναι. Εγώ δεν το ξέρω ακόμα, ας πούμε, ρε φίλε. Δουλεύουμε και στις δουλειές μας και παντού. Ναι. Ναι, σίγουρα. Ναι, λίγο βοηθητικές ως προς το να κοιτάς. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ. Έχουμε το εξής. Ωραία πραγματάκια εδώ, ωραία. Ναι, ακούστε τι έχουμε. Έχουμε κάποιους premium guards, με βάση δηλαδή το πόσο φτηνή ή ακριβή είναι, και από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι να τους πάρετε όλους. Έτσι. Αλλά αν δείτε τη φόρμα που έχουν, και ο Edwards και ο Carling Jones και ο Φρανσίσκο. Παιδιά, ο Φρανσίσκο έφυγε ο Walker. Ναι, πω φίλε, πολύ βασικό αυτό που είπες τώρα. Μπράβο. Ισχύει. Η ομάδα δεν πάει για τίποτα, άρα ο Φρανσίσκο θα πάει για κάποια μεταγραφή. Ναι. Άρα θα παίζει καλά, μήπως θα βρεθεί σε μια καλύτερη ομάδα. Και είναι και σε τρομερή κατάσταση φαντασιακά. Ο Φουρνιέ είναι ο Φουρνιέ. Ο Σόρτς έχει ένα καλό match-up. Ο Σουλούκας είναι ο Σουλούκας. Εγώ από εδώ πέρα, και θα μου πεις τη γνώμη σου για premium. Ναι. Έχω κι εγώ να συμπληρώσω εδώ. Ο Σλούκας είναι ο πιο φθηνός premium εδώ. Εγώ θα έπαιρνα το Σλούκα στην ομάδα μου, με βάση τη φόρμα που έχει, με βάση τον αντίπαλο που έχει. Ο Παναθηναϊκός παίζει με την Άσβελ εκτός έδρας. Θα τα χρειαστεί από τον αρχηγό του για να νικήσει, θεωρώ. Οπωσδήποτε. Οπότε στην τιμή του έχει τσιμπήσει η τιμή του, αλλά δεν είναι και τόσο τσιμπημένος. Είναι 13,2 μονάδες νομίζω αυτή τη στιγμή ο Σλούκας. Θα έπαιρνα το Σλούκα και θα έπαιρνα και τον DJ Σόροτς. Είναι η πρώτη φορά που εκτός κάρτας βγάζω τον Τέο Μαλεντόν. Ναι. 13,6 ο Σλούκας. Ο Μαλεντόν πολλά μας τα έχει πει τώρα τελευταία. Αλλά και εκτός που πολλά μας τα έχει πει, παίζει και με τον Παναθηναϊκό. Άρα δεν έχω κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν θα προσθέσεις εσύ κάτι άλλο. Λοιπόν, εγώ έχω κλικάρει στο DJ Shorts και σε βάθος 3 αγωνιστικών, γιατί κοίταζα λίγο και πιο βαθιά πριν ξεκινήσουμε το επεισόδιο. Νομίζω ότι η Παρί θα παίξει ρέστα. Έχει μία σειρά των 3 επόμενων αγωνιστικών. Έβαλα αυτό ως, ναι, ως milestone. Θεωρώ ότι η Παρί θα παίξει ρέστα. Έχει την Bayern εντός. Την επόμενη αγωνιστική έχει ξανά εντός παιχνίδι με τη Μονακό, που την είχε κερδίσει στον πρώτο γύρο στο Πριγκιπάτο, και μετά την 29η αγωνιστική, παίζει με τη Ζάλγκιρι στο Κάουνας. Νομίζω δηλαδή είναι 3 παιχνίδια που μπορεί ο TJ Shorts να είναι ό,τι ήταν ο Μαλεντόν για 6-7 συνεχόμενες αγωνιστικές που τον είχαμε όλοι και ξεκινούσαμε τη διάδα των γκάρντ μας από εκεί. Εγώ τον έβαλα στην ομάδα μου, στους ποταμόχειρους, και βγάζοντας το Μαλεντόν, συμφωνώ απόλυτα ότι ο Μαλεντόν λίγο και εμένα με προβληματίζει και τουλάχιστον για αυτή την αγωνιστική τον άφησα. Για την ώρα μπορεί να αλλάξω κάτι και θέλω να επενδύσω στο DJ Shorts, γιατί πιστεύω ότι η Παρί θα κάνει σε αυτή την τριάδα αγώνων, εάν κάνει ένα 2-3, θα είναι πολύ καλά έστω για το play-in. Ναι, γιατί έχει πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Έχει. Ωραία, ναι. Και εντάξει, και ο Carling Jones είναι καλή επιλογή. Το συζητάμε. Και ο Sterling Brown, αλλά ίσως τον θεωρούμε και λίγο ακόμα, είναι στα 12,1 credits, όχι τόσο premium. Θεωρώ ότι με αυτούς εδώ, γι' αυτό τους έχουμε και σε αυτή την κάρτα, με όποιους και να πας, είναι και premium επιλογές που δεν θα χάσεις, θα πληρώσουν. Και ο Φουρνιέ δηλαδή. Και ο Φουρνιέ, κόντρα στη Virtus δεν το συζητάμε. Για το Φουρνιέ είναι ο μόνος αστερίσκος είναι πάντα το usage του, ναι. Και ότι μπορεί να πάρει πολλά shoot και στο fantasy να μην γράψει. Αυτό. Οπότε στην ίδια λογική πάμε στα budget options για τα guard. Εντάξει, νομίζω εδώ κυριαρχεί ο Γκος. Άμα δεν πάρεις τον Γκος σε αυτή την αγωνιστική δεν κάνεις τίποτα, θεωρώ. Ναι. Είναι βασικό. Και το Γιακουμπάιτης.
και το Γιοκουμπάιτης. Ναι, τον ακούω το Γιοκουμπάιτης πάρα Θα τον πολύ. είχα δεύτερο, θα τον είχα πίσω. Και αν παίξει ο Γκούντουριτς, θα είχα και τον Γκούντουριτς, μπορώ να σου πω. Εύκολα. Δει τον θα παίξει. Ο Μάνι, εντάξει, δεν με τρελαίνει, θα τον βάζω εδώ. Δεν μπορεί να μην κάνει. Ναι. Και μία ακόμα επιλογή στις budget επιλογές μας, τον Ματ Στραζέλ, γιατί ο Έλιο Κόμπο δεν ξέρουμε αν θα είναι ακόμα διαθέσιμος για τον coach Σπανούλη. Δηλαδή και το Roto Wire δεν έχει κάποια ξεκάθαρη ενημέρωση για τον Έλιο Κόμπο. Ναι. Οπότε θα κρατούσα και το Ματ Στραζέλ, όπως επίσης αυτό ήθελα και το ξέχασα πριν, για τις premium επιλογές ο Κέντρικ Ναν. Έρχεται από μία 40. Δεν τον Η Άσβελ. Δεν τον έβαλες. Το ξέρω ότι δεν τον έβαλες. Απλά το λέω εγώ, το συμπληρώνω. Δεν πειράζει. Αλλά δείτε και τον Κέντρικ Ναν, οπωσδήποτε. Ναι. Έβαλες το Σλούκα, ήσουν πιο οικονομικός. Δεν πειράζει. Είσαι πιο οικονομικός. Χρειάζεται. Θεωρώ. Ναι. Και ο Ναν, ξέρεις, χάνει σουτ και αυτός πολλά. Θα μου πεις να βάλεις το φουρνί. Χάνει, αλλά εάν σου βάλει πάλι 30 πόντους, οι 30 πόντοι θα πληρώσουν. Ναι. Είναι αυτό. Είναι και assist. Λοιπόν, εδώ από αυτή την κάρτα πάντως γκος. Δηλαδή, γκος, με κλειστά μάτια. Αναφανδόν. Και στα premium τώρα, εντάξει, στα forward, premium νομίζω τα πράγματα είναι πολύ ξεκάθαρα για οποιονδήποτε παρακολουθεί το fantasy. Ο Βεζέγκοφ είναι ο Βεζέγκοφ. Ο αρχηγός μας, ο ηγέτης μας. Είναι με τη Βουλγαρία πάλι, είναι σε... Ναι, εντάξει. Μπορούμε να πούμε κάτι για τον Βεζέγκοφ. Των πραγμάτων δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Ζακ Λεντέι, από τη στιγμή που δεν παίζει ο Μύρωτιτς, αν δεν παίζει, παιδιά, πάρτε τον. Και είναι και πιο φτηνός. Με κλειστά μάτια. Το Βεζέγκοφ. Και αυτούς που γράφει πάρα πολύ τελευταία, αυτοί που γράφουν είναι ο Μονέκε και είναι και ο Σεγγέλια, μια πολύ καλή επιλογή. Λείπει ο Κλάιμπερν, πολύ σωστά. Ο Κλάιμπερν που θέλει μια μπάλα μόνος του. Πάμε στον άλλο που θέλει μια μπάλα μόνος του, που είναι ο Σεγγέλια. Και παίζει και καλά παραδόξω ο Σεγγέλια τώρα. Ναι. Οπότε παίζουν και με ομάδες οι οποίες είναι ικανές να δώσουν σκορ στα forward γενικά. Εντάξει, όχι απίστευτα. Η Αρμάνι έχει τη Μονακό στο Μιλάνο και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό παιχνίδι για τους Ιταλούς αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν το συζητάμε. Τώρα πρέπει να κοιτάμε πάρα πολύ τη βαθμολογική θέση κάθε ομάδας, γιατί μπαίνουμε στο τέλος, παιδιά. Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση αυτή. Δηλαδή τώρα δεν μετράνε μόνο οι μετρικές ναι. versus offense και αυτά. Τώρα βλέπεις ότι κάποια πράγματα είναι και η τελική ευθεία και θα κρυθούν. Είναι αυτό που λέει ο Δημήτρης. Κάποια άλλη forward επιλογή έχεις premium πριν πάμε? Εντάξει, ο Nigel Hayes Davis κόντρα στην Maccabi μπορεί να γράψει πολύ ψηλό νούμερο. Γενικά έχουμε τη wildcard, αλλά μην ξεχνάμε ότι ερχόμαστε από διακοπή 2 εβδομάδων. Ναι. Και επιλογές που τις έχουμε σίγουρες μπορεί να μας πάνε κουβά. Εντάξει. Όλες μας οι κάρτες είναι με βάση το τι είδαμε στην τελευταία διαβολοβδομάδα. Οπότε θα βάζα και τον Nigel Hayes Davis, που παραδόξως είναι πιο οικονομικός από όλους. Οπότε μας εξοικονομεί και credits. Και νομίζω ότι θα δώσει 20-25, θα τα δώσει κόντρα στη Maccabi. Σωστά. Τώρα εδώ είναι οι πιο ενδιαφέρουσες επιλογές για μένα. Εδώ έχεις κάνει, μ' αρέσει πολύ, δουλίτσα έχεις κάνει εδώ πέρα, δουλίτσα. Έχουμε κάνει, τι έχω κάνει, εντάξει. Ναι, εντάξει. Το εικαστικό κομμάτι. Είσαι ο κόσμος ότι δεν... Λοιπόν, επιλογές που έχουμε για τους forward, οπωσδήποτε, για budget options, Χουάντσο Ερνάν Γκόμεθ, κορυφαίος, τα λέγαμε και πριν, θα πάρει πάλι 10 assist. Πετρούσεφ, σε απίστευτο. 10 rebound που έχει assist. Συγγνώμη, rebound, ναι. Μόνο αυτό δεν κάνει ακόμα, βγάζει και assist. Ακριβώς. Ο Χουάντσο και για την τιμή του είναι πάρα πολύ καλός. Ναι. Έχω καταλήξει αυτό το συμπέρασμα. Πετρούσεφ τα ίδια και σε φοβερή φόρμα με την Εθνική Σερβία. Τα βλέπουμε τα πράγματα. Η επάνωδος του Λούσιτς, όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι κάτι που μας πληρώνει. Είναι αρκετά φτηνός. Είναι μια οικονομική επιλογή που μπορούμε να την έχουμε. Και μέσα σε αυτή την Μπαρτσελώνα κάποιος πρέπει να παίξει με τη Ρεάλ. Ίσως ο Τζαμπάρι, και γιατί κάτι γίνεται εκεί και με τα forward της Ρεάλ. Είναι λίγο ο ένας να φύγει, ο άλλος δεν μιλάει με τον προπονητή. Ο Μούσα μπορεί να μην ανανεώσει. Αυτό λέω, ο Μούσα να φύγει. Ακριβώς. Ο Ζόνια δεν το πάει καλά το πρόγραμμα εκεί πέρα. Εντάξει, παίζει, αλλά
Παίζει και Μυθικό Χεζόνια στα παράθυρα, και η Κροατία να πούμε ότι έμεινε έξω πρώτη φορά στην ιστορία της. Μετά τη διάσπαση της Ιουγκοσλαβίας. Απίστευτο. 37 πόντους είχε. 37 πόντους. Φοβερό. Αυτός και ο Βεζένκοφ κάνανε φοβερά. Ναι. Πάντως, εντάξει, να λέμε του στραβού το δίκαιο τώρα, αυτό είναι ότι εγώ δεν θα έπαιρνα και τον Τζαμπάρη στην ομάδα μου. Το Χουάντσο δεν τον έπαιρνα, τον Πετρούσεφ θα τον έπαιρνα. Τον Πετρούσεφ με κλειστά μάτια, δεν το συζητάμε. Και το Χουάντσο, εντάξει. Και το Χουάντσο, ναι. Εντάξει. Ισχύει. Ο Δημήτρης μου ανακοίνωσε ότι υπάρχει μια είδηση επί του πιεστηρίου. Για πες τα, Δημήτρη. Τώρα αλλιεύσαμε από το Instagram ότι ο Τίμπορ Πλάις είναι πολύ κοντά στον Παναθηναϊκό. Γνώριμος του Αταμάν. Πολλά χρόνια έχουν συνεργαστεί. Στρέτς πεντάρι, καραστρέτς, όχι απλά στρέτς. Και μακρύ κοπέλι. Εντάξει, ήταν εκτός Ευρωλίγκας φέτος. Έχει και κάποια χρονάκια. Αλλά νομίζω ότι εάν η μεταγραφή ισχύει, για να καλύψει το κενό των δύο, Γιούρτσεβεν και Λεσόρ, σημειωτέων ότι ο Λεσόρ ξεκίνησε και προπονήσεις χωρίς την πότα πλέον. Οπότε είναι στην τελική φάση της αποθεραπείας του. Okay. Το ίδιο και ο Γιούρτσεβεν είναι μια τίμια επιλογή, θα πω εγώ. Εντάξει, δεν έχει το post παιχνίδι τόσο καλά. Βασικά καθόλου δεν το έχει. Που αυτό θέλει ο Παναθηναϊκός, αλλά δεν έχει ο Παναθηναϊκός και από τη γραμμή των ψηλών του την επιλογή να τραβηχτεί έξω, γιατί ο Μίτογλου δεν μου γεμίζει το μάτι φέτος. Ακριβώς. Πρέπει να ανασάνει και λίγο ο Μίτογλου, η αλήθεια είναι, ο οποίος ζορίζεται. Είπαμε να ανασάνει και ο Χουάντσο στο 4. Αυτό είναι το βασικό. Ναι. Ισχύει. Και θα δούμε, κάτσε να δούμε τώρα. Δεν έχει κλείσει κάτι, θα δούμε. Όχι. Το είδαμε, το λέμε τώρα εδώ επί του πιεστηρίου. Του πιεστηρίου. Λοιπόν, πάμε εδώ στα premium, στα center, μιας και μιλάγαμε για center, γι' αυτό κάναμε μια παρένθεση. Τώρα εδώ τα πράγματα δεν είναι πολλά, δεν είναι καλά, δηλαδή μετά το Λεσόρ το χάος, μετά από σένα... Το χάος. Μετά από σένα το τίποτα. Λοιπόν, τον Ταβάρες δεν τον εμπιστεύομαι εγώ στο fantasy και οι τρεις παίκτες που δείχνουν να έχουν μια σταθερότητα, τέλος πάντων είναι αυτοί. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν και οι πέτρες εδώ πέρα, ειδικά τις τελευταίες 2-3 αγωνιστικές. Έχουμε μπάλα εδώ. Δεν θα έπαιρνα το Χολ αυτή τη εβδομάδα. Έχει δύσκολο μάτι. Συμφωνώ. Μπασκόνια. Ναι. Συμφωνώ. Αν μπορούσα να πάρω τον Ballon Boy και τον Jones, βασικά αυτούς θα έπαιρνα. Νομίζω hands down στον Derrick Jones για αυτήν την αγωνιστική. Και αν χωρέσετε και τον Ballon Boy, εντάξει, ξεφεύγουμε λίγο, γιατί ο Jones πλέον είναι ο δεύτερος πιο ακριβώς center του παιχνιδιού. Ουσιαστικά πρώτος, γιατί ο Λεσόρ είναι ανενεργός. Έτσι. Τα που κάνει βέβαια, τι θες να γίνει. Λοιπόν. Ναι, έχει φτάσει 14,6,8 μονάδες, κάτι τέτοιο. Καλά. Ακραίο νούμερο. Και θα μπει και ο Τάις σε λίγο, εντάξει, καλή επιλογή ο Τάις. Εγώ το πιστεύω για τον Dice, να σου πω την αλήθεια. Και αργότερα στα play-off θα είναι καλή φαντασιακή επιλογή ο Daniel Dice. Και ο Ballon Boy κόντρα στην Alba, κόντρα στις Ζάλγκιρις, θα έχει σκορ. Οπότε αυτούς τους δύο δεν νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε κάτι στα center για βασικό center, έτσι. Για το center που θα μας δώσει 20 μονάδες plus. Ωραία, οπότε περνάμε στην άλλη επιλογή που είναι η οικονομική, που για μένα εδώ έχω πει ο Φόιγκμαν που δεν έχει δικαιώσει πολύ την προηγούμενη αγωνιστική την απουσία του Μπούκερ. Η Bayern έχει ένα παιχνίδι που θεωρώ ότι εδώ θα μπορεί να κάνει κάτι, δεν ξέρω τι λες πάνω σε αυτό. Ναι, να σου πω κάτι, αντί για το Φόιγκμαν θα πήγαινα με περίπου ίδια credits στον Λοβέρν ή στον Ιλσακ. Πώς τώρα με τον Παναθηναϊκό παίζουν αυτοί. Παίζουνε, αλλά εντάξει, έχει λειψανδρία ο Παναθηναϊκός στους ψηλούς, αυτό λέμε. Και να βάλουμε έναν αστερίσκο, είναι σωστό η επιλογή του Γκάμπριελ, τη βάλαμε, ναι. Με έναν αστερίσκο ότι ο Γκάμπριελ μπορεί να μην είναι διαθέσιμος. Ο Παναθηναϊκός δηλαδή μπορεί να πάει στη Λιόν, κόντρα στη Βιλερμπάν, χωρίς καθαρόψη. Ναι, ισχύει αυτό. Έτσι. Οπότε, ο Λοβέρν και ο Νίλ Σάκο στα 11,3 και 10,3 αντίστοιχα, είναι δύο πολύ καλές επιλογές για να κλείσετε τη διάδα των σέντερ. Σωστό. Αυτό. Κρατήστε το. Άρα. Εμένα μου αρέσει πολύ και ο Μπράνκοβιτς. Παίζει καλά τα τελευταία παιχνίδια. Ναι.
Ο Κροάτης πάρα πολύ φτηνός. Πάρα πολύ. Ναι, ισχύει. Και με την απουσία που περιγράψαμε προηγουμένως, βρήκε και αυτός ρόλο και είναι αρκετά καλή περίπτωση. Και πάρα πολύ καλή περίπτωση είναι και ο Τούρου, όπως είπαμε και στην αρχή του επεισοδίου, που εντάξει, ο Τούρου, αν δεν παίζει ο Πουαριέ, θα το δείτε αυτό, έτσι. Ο Τούρου είναι καλή επιλογή γενικά, γιατί η ΕΦΕΣ έχει πολύ εύκολο πρόγραμμα από εδώ και πέρα. Ναι. Και διάβαζα ότι εντός έδρας δίνουν περίπου ίδιο PIR ο Τούρου με τον Πουαριέ. Ναι. Αυτό που το επεσήμανες και εσύ. Οπότε, ειδικά αν ο Πουαριέ δεν είναι διαθέσιμος, εν τέλει, ο Τούρου είναι μια πάρα πολύ safe επιλογή για αυτήν την αγωνιστική. Βεβαίως. Άλλο, έχεις κάποιον άλλο να προτείνεις στα σέντερ? Είναι πολύ δύσκολη η σέντερ και νομίζω ότι θα είναι δύσκολη τουλάχιστον για 3-4 αγωνιστικές ακόμα. Γιατί και στις premium επιλογές βάλαμε τον Derrick Jones με κλειστά μάτια, αλλά μετά η Partizan έχει Ολυμπιακό έξω και έχει και την 29η αγωνιστική, έχει και εκεί ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Η Partizan παίζει με την Μπαρσελόνα στη Βαρκελόνη. Οπότε και ο Tyreek Jones μετά δεν θα μας βολέψει πολύ, έτσι. Και ξέρεις, εδώ εγώ δεν θα έβαζα και το φάλ. Δηλαδή θα μου πεις γιατί δεν έχεις βάλει το φάλ αν οχμήλου. Όχι, ούτε εγώ. Ενώ ο φάλ είναι ακρογωνιαίος λίθος του Ολυμπιακού, δεν είναι για το fantasy. Καταρχάς μόνο τις βολές να βάλεις, πόσο κόβουνε στο fantasy. Ναι. Οκ. Οπότε αυτά για το center, νομίζω δεν έχουμε κάτι. Αυτά. Εδώ κοίτα ένα πικ για το coach. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Ό,τι γράφει κόντρα στην Άλμπα, το παίρνουμε. Η φωτογραφία εκτός αν είσαι ο Κάτας. Ναι, η φωτογραφία είναι και από τον πάγκο της ΕΦΕΣ, να ξέρεις. Είμαστε τόσο προσεγμένοι. Δεν είναι πάει τόσο φωτογραφία. Ναι. Τόσο προσεγμένοι. Το From Downtown Podcast Show. Έτσι. Και ο Σφερόπουλος μια επιλογή. Έχουν 0,2 credit διαφορά, 6,4 είναι ο Σφερόπουλος, 6,2 είναι ο Μπάνκι. Ναι. Θεωρώ ίσως σε περίπτωση... πες. Πιο πολύ σκόρο Μπάνκι. Και εγώ αυτό, ότι η ΕΦΕΣ έχει με το επιθετικό πλωστάσιο που διαθέτει, έχει δυνατότητα ο Μπάνκι να δώσει 20 στη θέση του coach αυτήν την αγωνιστική και σχετικά εύκολα. Να πούμε ότι η αγωνιστική είναι χωρισμένη στα δύο, Πέμπτη Παρασκευή. Να πω εντάχει ποια παιχνίδια είναι την Πέμπτη και ποια την Παρασκευή. Γιατί να μην τα βρείτε. Την Πέμπτη έχουμε Ερυθρό Ζάλγκιρις, Αρμάνι Μονακό, Παρί Μπάγε Ρεάλ Μπάρτσα το κλασικό, 10 παρατέταρτο, ωραίο ματσάκι βραδινό, να πάρετε μια πιτσούλα, ένα σουβλάκι, ένα μπεργκεράκι, κάτι, βάλετε ένα ουισκάκι, βρε αδερφέ. Μακάμπι. Εμείς τρώμε και φόρτα, μπέργκερ και ναι, εντάξει, έχεις δίκιο. Εγώ το ξέρεις καλά. Είμαι λίγο με τη διατροφή κακό παιδί. Φάτε και τα μπέργκερ, και ναι. Θα έχει iceberg, ρε φίλε, το μπέργκερ μέσα. Γιατί δηλαδή. Δεν πρότεινα μπέργκερ χωρίς πράσινο. Εντάξει, ωραία, πάμε. Δηλαδή, εντάξει. Δεκτό. Ωραία. Και Μακάμπι Φενέρ 10 η ώρα την Πέμπτη και Παρασκευή 4 παιχνίδια. Ανατολού Άλμπα, Βίρτους Ολυμπιακός, Παρτίζαν Μπασκόνια και κλείνει την αγωνιστική η Άσβελ με τον Παναθηναϊκό. 9 το παιχνίδι του Ολυμπιακού, 10 του Παναθηναϊκού. Εκεί λίγο θα είμαστε τηλεόραση κινητό υπολογιστή. Εντάξει, κάπως θα τα δούμε και τα δύο για να έχουμε να σχολιάσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Τελειώσαμε. Νομίζω ότι μετά από καιρό. Σταυρώστε το επεισόδιο, να πάνε όλα καλά με την τεχνολογία, να δείτε τις μουράκλες μας. Είμαστε φρεσκοκουρεμένοι, καλά ξυρισμένοι δεν είμαστε. Εμένος είσαι εσύ, μην μπερδεύει. Εντάξει, καλά σε βλέπω, εντάξει. Καλά σε, ναι, το θες λίγο, το θες. Εγώ θέλω ως επιμήθειο να πω του επεισοδίου αυτού, δείτε το Court of Gold στο Netflix, αξίζει, τρομερή παραγωγή. Ναι. Είναι η Ολυμπιάδα του Παρισιού με footage, με υλικό από Καναδά, Σερβία, Αμερική και Γαλλία, μέσα τα αποδυτήρια. Τρομερό. Να το δεις, φίλε. 6 επεισόδια είναι, δεν είναι πολλά. Δεν έχω Netflix. Ωραία. Θα σου δώσω εγώ τον κωδικό να μπεις να το δεις.
Απαγορεύεται λέει τώρα αυτό, νομίζω δεν γίνεται. Άμα σε μπλοκάρω, σε μπλοκάρα. Δεν θα το δεις, θα το δεις μετά τι κάνω τώρα. Πολύ καλό. Ωραία. Και ένα ακόμα σχόλιο θέλω πριν κλείσουμε. Την Παρασκευή είναι μια πολύ μεγάλη μέρα, γιατί το μπάσκετ είναι το τελευταίο σημαντικό πράγμα στη ζωή μας. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να είμαστε στους δρόμους, ανεξάρτητα των πολιτικών πεποιθήσεων που έχει ο καθένας η καθεμία, το καθένα άτομο. Είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο, γιατί εγώ, έχοντας γίνει πρόσφατα πατέρας, σκέφτομαι τι θα γινόταν αν ήταν τα δικά μου παιδιά μέσα σε αυτό το τρένο. Νομίζω ότι αυτή τη σκέψη πρέπει να κάνουμε όλοι, είτε έχουμε παιδιά είτε όχι, και να είμαστε την Παρασκευή εκεί που πρέπει. Αυτό. Συμφωνούμε. Θα είμαστε. Θα είμαστε, ναι. Θα είμαστε. Λοιπόν, ωραία. Αυτοί ήμασταν. Ευχαριστούμε πολύ για τη θέαση πλέον, να πούμε. Like, rating, σχόλια. Σχόλια από κάτω. Θα αναρτήσουμε τις κάρτες μας επικαιροποιημένες τώρα μετά και από αυτή την κουβέντα. Στο Instagram και στο Facebook. Τα κοινωνικά μας δίκτυα. Μπορείτε να σχολιάσετε κατά το επεισόδιο πράγματα. Αν σας άρεσε κάτι, αν δεν σας άρεσε κάτι. Εντάξει, σε τεχνικό επίπεδο προφανώς είμαστε ακόμα σε πρώιμη κατάσταση. Τι έγινε, ενώ ως προς το visual κομμάτι. Ακριβώς. Σιγά σιγά, μην αρχίσει να λέει τώρα η κάμερα δεν είναι τόσο καλή και αυτά. Δεν είναι καλή, το ξέρουμε. Δώστε λίγο αγάπη και θα γίνει και η κάμερα κάτι. Κάπως έτσι. Να βρούμε το χορηγό για να πάρουμε και κάμερες, ρε παιδιά. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή μπασκετική εβδομάδα να ευχηθούμε. Καλή επάνωδο στη EuroLeague. Καλή επάνωδο στη στο Fantasy. Και πάμε στο καλά σκορ.